Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι υγειοπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο θα ασχοληθούμε με ένα συγκεκριμένο φυτό που υπάρχει στην συλλογή, αλλά ταυτόχρονα θα κάνουμε και κάποιες δουλειές με αυτό, έτσι ώστε να μπορέσουμε να του προσφέρουμε τις καλύτερες συνθήκες. Πάμε να ξεκινήσουμε. Σε αυτό λοιπόν το βίντεο θα μιλήσουμε για το Platycerium bifurcatum, το οποίο ανήκει στην οικογένεια Polypodiaceae και πρακτικά μιλάμε για μία φτέρη. Τα πλατικέρια κατάγονται από την Ινδονησία και αν δεν κάνω λάθος από την Ανατολική Αυστραλία και είναι πρακτικά επίφυτα. Επίφυτα σημαίνει ότι τα φυτά αυτά μεγαλώνουν πάνω σε άλλα φυτά, όχι όμως εις βάρος αυτών των φυτών. Δηλαδή, τα πλατικέρια μεγαλώνουν πάνω σε κορμούς δέντρων. Αυτός είναι και ο λόγος που ο καλύτερος προσανατολισμός τους είναι στο να κοιτάζουν τον ορίζοντα και όχι τον ουρανό. Και απλά συγκρατούνται επάνω στα δέντρα αυτά, δεν τρέφονται δηλαδή από αυτά, δεν απομυζούν τους χυμούς των δέντρων αυτών. Έχουν άλλη διαδικασία με την οποία τρέφονται, παίρνουν το νερό που χρειάζεται και τα θρεπτικά στοιχεία. Να ξέρετε ότι, αν δεν κάνω λάθος, τα πλατικέρια πρέπει να είναι 18 διαφορετικά είδη, όπου πραγματικά θα τα ήθελα όλα στη συλλογή μου. Θα ήταν έτσι μια πολύ ωραία συλλογή πάνω στον τοίχο, με τα φυτά έτσι να κρέμονται κτλ. Θα ήταν φανταστικό. Αλλά δυστυχώς, από την έρευνα που έχω κάνει, στην Ελλάδα προς πώληση για αγορά, έχουμε μόνο το Platycerium bifurcatum. Σε περίπτωση που γνωρίζετε κάτι σχετικά με αυτό, θα ήθελα να μου το πείτε στα σχόλια, γιατί θα ήθελα πολύ να έχω και άλλα είδη. Τώρα, σχετικά με τα πλατικέρια, έχουμε μια συγκεκριμένη ανατομία, όπου θα σας πω τα βασικά σχετικά με αυτό. Για αρχή τα πλατικέρια έχουν δύο διαφορετικά είδη φύλλων. Πρώτα βλέπουμε αυτά τα φύλλα εδώ πέρα, τα οποία είναι ασπιδωτά, έτσι έχουν ένα σχήμα καρδιάς και είναι πεπλατισμένα. Αυτά τα φύλλα είναι τα φύλλα τα οποία συγκρατούν πρακτικά το φυτό στη θέση του, το βοηθούν δηλαδή να μείνει επάνω στα δέντρα στο οποίο μεγαλώνει, και επίσης αυτά τα φύλλα είναι στήρα, δηλαδή δεν συμβάλλουν καθόλου στην αναπαραγωγή του συγκεκριμένου είδους. Κατ' επέκταση έχουμε μετά αυτά εδώ πέρα τα φύλλα, τα οποία έχουν αυτή την όψη του κεράτου και πρακτικά αυτό σημαίνει πλατικέριο, τα πλατιά κέρατα. Και αυτά τα φύλλα είναι τα οποία είναι Κάποια στιγμή όταν το φυτό, όταν η φτέρη έχει τις κατάλληλες συνθήκες και είναι στην κατάλληλη φάση, τότε στην κάτω πλευρά αυτών των φύλλων αρχίζουν και δημιουργούνται σποριάγγια, τα οποία μέσα έχουν σπόρια, τα οποία αργότερα διανέμονται με τον αέρα παραπέρα, με αποτέλεσμα να μπορεί έτσι το φυτό να πολλαπλασιαστεί. Έτσι γενικά λειτουργούν οι φτέρες και είναι πάρα πολύ συνηθισμένη η εικόνα του να σηκώνεται ένα φύλλο από μία φτέρη και να βλέπετε από κάτω να έχει διάφορες βούλες. Θα σας βάλω φωτογραφίες να δείτε. Και έτσι είναι ο τρόπος αναπαραγωγής των φτερών γενικά. Αλλά είναι μια πολύ έτσι ωραία ιδιαιτερότητα και να πω την αλήθεια, επειδή δεν μου έχει συμβεί, γιατί είναι πάρα πολύ μικρό το φυτό, απορώ λίγο πώς το διαχειρίζονται οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν μεγάλα πλατικέρια στο σπίτι. Γιατί φαντάζομαι ότι αν όντως γεμίσουν σποριάγγια και είναι σε φάση αναπαραγωγής, θα πρέπει να μιλάμε για πάρα πολύ σκόνη, πάρα πολύ κίτρινη σκόνη μέσα στο σπίτι και μέσα στον χώρο, που φαντάζομαι ότι δεν θα είναι και ότι καλύτερο. Αλλά τέλος πάντων, είναι έτσι μια απορία που γενικά την έχω. Λοιπόν, και τώρα να πούμε λίγα πράγματα για αυτό. Αυτό που βλέπετε είναι λάθος. Λοιπόν, εγώ αυτό το φυτό το πήρα και ήρθε σε γλαστράκι. Συνήθως τα πλατικέρια, από ό,τι έχω δει εδώ στην Ελλάδα, θα τα πάρετε σε μικρά γλαστράκια. Το θέμα είναι ότι μετά από λίγο καιρό αποφάσισα ότι πρέπει να το βάλουμε πάνω σε... Έχω πάρει ένα απλό ξύλο κοπίσι, και να το φτιάξουμε έτσι όπως πρέπει να είναι. Το θέμα είναι ότι όταν εγώ αποφάσισα να το κάνω αυτό, το πλατικέριο δεν είχε βγάλει αυτά τα φύλλα, τα σπιτωτά φύλλα, οπότε δεν ήξερα ποιο είναι το πάνω και ποιο είναι το κάτω.
Και αν με ρωτήσετε, θα είμαι πολύ ειλικρινής μαζί σας, δεν είμαι ακόμα σίγουρη για το ποιο είναι το πάνω και ποιο είναι το κάτω, σύμφωνα με αυτόν εδώ πέρα που βλέπω το... Πώς να το πω, δεν είναι καν οφθαλμός, δεν ξέρω πώς να το πω. Υποτίθεται ότι φαίνεται ένα σημείο, θα σας το βάλω σε φωτογραφία, από το οποίο καταλαβαίνεις ότι βγαίνει η καινούρια βλάστηση, ας πούμε. Και θεωρητικά αυτό το σημείο πρέπει να είναι πάνω. Όταν λοιπόν εγώ έκανα αυτή τη διαδικασία πριν από 1 χρόνο περίπου, δεν μπορούσα να καταλάβω ποιο είναι το πάνω και ποιο είναι το κάτω. Οπότε τώρα θεωρώ πως το πάνω είναι αυτό, ότι τα φύλλα πάνε προς τα πάνω, τα γόνιμα, και τα ασπιδωτά φύλλα ξεκινάνε από κάτω, έτσι ώστε να μπορούν πρακτικά να συγκρατούν το φυτό στη θέση του. Επίσης, το άλλο θέμα είναι ότι εδώ βλέπετε 2 φυτά. Είναι 2 πλατικέρια μαζί, όπου στην αρχή δεν ήμουν επίσης σίγουρη γι' αυτό, αλλά αργότερα συνειδητοποίησα ότι όντως είναι 2. Και να πω την αλήθεια, δεν ξέρω αν θέλω να τα κρατήσω ως 2 μαζί ή να τα χωρίσω και να τα βάλουμε σε 2 ξύλα κοπής. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχω άλλο ξύλο κοπής, οπότε θα τα βάλουμε μαζί. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε να το αλλάξουμε λίγο αυτό. Να σας δείξω και πώς το έχω κάνει και πώς έχει γίνει αυτό. Όπως βλέπετε, η κατασκευή δεν είναι και πάρα πολύ σταθερή, γιατί δεν ήμουν ακριβώς σίγουρη για το τι έκανα εκείνη την ημέρα. Τώρα όμως, να πω την αλήθεια, αισθάνομαι λίγο πιο σίγουρη. Λοιπόν, πρακτικά αυτό που χρειάζεστε είναι ένα ξύλο, έναν κορμό, ένα κομμάτι από μια σανίδα, δεν ξέρω πώς θέλετε πείτε το. Εγώ έχω πάρει ξύλο κοπής, γιατί, να πω την αλήθεια, μου άρεσε το συγκεκριμένο ξύλο επειδή έχει αυτό, οπότε μπορούσα να το κρεμάω πιο εύκολα. Και μετά αυτό που χρειάζεστε είναι σίγουρα μπετονιά και μος, βρύα, δηλαδή σφάγνο. Αυτό το σφάγνο που είχα πάρει εγώ για αυτό δεν μου άρεσε από την αρχή, αλλά επειδή ήθελα να κάνω όλο αυτό, το είχα πάρει. Αλλά τώρα έχω πάρει άλλο σφάγνο, το οποίο θεωρώ ότι είναι πολύ πολύ καλύτερο. Οπότε, θα προσπαθήσουμε να βγάλουμε το πλατικέριο, τα πλατικέρια μάλλον, γιατί είναι 2, από αυτό εδώ το σημείο. Θα κόψω. Επίσης, να πω την άλλη αλήθεια, νομίζω πως έχω πάρει κάπως χοντρή μπετονιά. Ίσως θα έπρεπε να είχα πάρει μία πιο λεπτή. Αλλά τώρα αυτήν έχουμε, οπότε αυτήν θα χρησιμοποιήσουμε. Νομίζω ότι με το σφάγνο που έχω πάρει θα είναι καλύτερα, που είναι λίγο πιο χοντρή ίσως. Εμένα προσωπικά το σφάγνο δεν μου αρέσει ως υλικό. Και ο λόγος που δεν μου αρέσει είναι... Είχαμε μια μικρή διακοπή, το φτιάξαμε. Λοιπόν, να συνεχίσω αυτό που έλεγα. Ο λόγος που δεν μου αρέσει το σφάγνο γενικά είναι γιατί κάνει αυτόν τον κακό χαμό. Κάτι το οποίο δεν εκτιμώ ιδιαίτερα. Και ο άλλος ο λόγος είναι γιατί, να πω την αλήθεια, λίγο με ανατριχιάζει. Λοιπόν. Θα βγάλω ό,τι μπορώ, σιγά σιγά.
Νομίζω θα το αφήσω έτσι. Ωραία. Θα το αφήσω έτσι και θα το φτιάξουμε από εδώ και πέρα. Λοιπόν. Επάνω μου. Λοιπόν, όπως βλέπετε έχω βάλει 4 καρφάκια. Εγώ το έχω βάλει ως τετράγωνο. Μπορείτε να τα βάλετε και ως ρόμβο και να το κάνετε επίσης διαφορετικά. Εγώ το έχω βάλει έτσι. Οπότε θα μείνουμε σε αυτό. Και έχω πάρει λίγο σφάγνο. Το οποίο είναι αρκετά καλύτερης ποιότητας από αυτό που είχα. Λοιπόν, οπότε τώρα το φυτό πρέπει να μπει σωστά. Με προσανατολισμό προς τα πάνω. Λοιπόν, θα προσπαθήσουμε να φτιάξουμε έναν κύκλο και να αφήσουμε στη μέση έτσι τύπου μια φωλίτσα για να μπει το φυτό. Πιστεύω γενικά πως δεν υπάρχει κάποιος, να το πούμε, ούτε μαγικός ούτε και ολόσωστος τρόπος για να γίνει κάτι τέτοιο. Φαντάζομαι πως έχει να κάνει και με την αισθητική του καθενός και τα υλικά τα οποία έχει. Το θέμα είναι να είναι καλά, να έχει καλή στήριξη το φυτό και ταυτόχρονα να έχει και έναν καλό αερισμό, έτσι ώστε να μην υπάρχει κάποιο σάπισμα. Θα μπορούσατε επίσης στη μέση, κάτω ακριβώς από το φυτό, να βάλετε κάτι πιο χοντρό, ας πούμε κοκοφίνικα, κάτι τέτοιο, έτσι ώστε να περνάει περισσότερος αέρας. Για να δούμε πώς θα πάει.
Λοιπόν, πρώτα πέρασα από κάτω για να σιγουρευτώ για το κράτημα και τώρα πρέπει να περάσω και από πάνω για να σιγουρευτώ ότι το φυτό δεν θα φύγει τελείως επάνω. Έλα. Θέλω να σιγουρευτώ ότι μένει στη θέση του. Ωραία. Ωραία. Και τώρα μπορούμε να βάλουμε κι άλλο μος, έτσι ώστε να γεμίσουμε κάποια σημεία και θα ξανακάνουμε τη διαδικασία με την πετονιά.
Να, εδώ ας πούμε έχει κενό. Καλό θα ήταν να μην έχει τέτοια κενά. Ναι. Ωραία. Και τελευταίο γέμισμα.
Φανταζόμαι ότι άμα δεν σας αρέσει η μπετονιά, που εντάξει, η αλήθεια είναι ότι τώρα εγώ επειδή έχω πάρει και λίγο χοντρή μπετονιά φαίνεται, όχι ότι με πολύ ενδιαφέρει προσωπικά, αλλά άμα δεν σας αρέσει η μπετονιά, φαντάζομαι ότι θα μπορεί να γίνει και μια έτσι ωραία κλωστή. Δεν βρίσκω το λόγο να μην βάλετε κλωστή. Τώρα είναι πολύ καλύτερο νομίζω. Σίγουρα είναι πιο σωστό. Τώρα, αν δεν σας αρέσει αισθητικά, δεν μπορώ να κάνω κάτι γι' αυτό. Προσωπικά εμένα μου αρέσει. Και νομίζω ότι εδώ πέρα έχουμε τελειώσει με αυτή τη διαδικασία. Δεν νομίζω ότι θέλω να κάνω κάτι άλλο. Να κόψω ίσως αυτές τις μπετονιές που εξέχουν πάρα πολύ. Α, και αυτή. Και νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Ήθελα πάρα πολύ καιρό να ασχοληθούμε με το πλατικέριο και ήταν μια πολύ ωραία πράσινη δουλειά αυτό. Θα ήθελα πάρα πολύ να ξέρω αν έχετε και εσείς πλατικέρια στην συλλογή σας και πώς τα φροντίζετε και πώς τα έχετε όμως μέσα στο σπίτι. Οπότε ναι, αυτά για αυτό το βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέα, ελπίζω να σας άρεσε. Να σας θυμίσω να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο, να με ακολουθήσετε και στο Instagram για να βλέπετε πιο γρήγορα τα updates για τα φυτά. Είμαι η Χαρά και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!